Και φίλοι, εν μέσω των αποφάσεων, των ανακρίσεων και του έργου των δύο ανακριτών για την υπόθεση Θανάση Νικολάου, ξεκίνησαν οι άνθρωποι, οι δύο ανακριτές, για να βρουν άκρη όσον αφορά τη δολοφονία του Θανάση, το στραγγαλισμό του Θανάση με βάση τη θανατική ανακρίτρια. Θα αρχίσουν να καλούν μάρτυρες, μαζεύουν υλικό, μελετάνε υλικό. Εν μέσω λοιπόν αυτών των καταστάσεων και των εξελίξεων, ο ιατροδικαστής ο Πανίκος Σταυριανός, ο οποίος ήταν τότε ιατροδικαστής στην υπόθεση Θανάση, επιμένει ότι ήταν αυτοχειρία, δεν συμφωνεί με το πόρισμα της θανατικής ανακρίτριας, λέει ότι έχει πέσει σε πλάνη η θανατική ανακρίτρια, και το επόμενο είναι ότι έχει καταθέσει στο δικαστήριο αίτημα ακύρωσης του πορίσματος της θανατικής ανακρίτριας, που λέει ότι η περίπτωση Θανάση δεν ήταν αυτοχειρία αλλά ήταν στραγγαλισμός. Εγώ θέλω να πάω στην αγαπημένη μου την Αντριάννα Νικολάου, τη μητέρα του Θανάση, για να δούμε αυτή την εξέλιξη. Αντριάννα μου, καλή σου μέρα. Καλή σας μέρα. Από εδώ που βρίσκομαι, δεν βρίσκομαι στην Κύπρο όπως είχα. Ναι. Εκεί. Έχεις όμως γνώση τι γίνεται. Είπε ότι είναι αυτοχειρία. Αυτό φάνηκε ξεκάθαρα και θα φανεί. Και θα φανεί όταν θα βρεθούν οι δολοφόνοι. Λοιπόν, δεν θα πω περισσότερα γι' αυτό. Σήμερα είναι, αν θυμάστε, πέρσι 12 Ιουλίου, είχαμε κάνει μια μεγάλη... Πέρυσι. Ένα μεγάλο ξεσηκωμό έξω από την νομική υπηρεσία με χιλιάδες κόσμο. Είναι η μέρα σήμερα 12 Ιουλίου που είχε καταταχθεί ο Θανάσης στο στρατό και υπέγραψε το συμβόλαιο του θανάτου. Λοιπόν, πέρασε ένας ακριβώς χρόνος. Εντάξει, προχωρήσαμε λίγο ως προς την εξέλιξη και δοξάζω τον Θεό γι' αυτόν. Αγωνιστήκαμε πάρα πολύ. Φέραμε ξένους ιατροδικαστές, επιστήμονες, δικηγόρους από το εξωτερικό και τα παρουσίασαν στο δικαστήριο. Κοιτάξτε, εγώ τώρα θα σας πω πώς νιώθω και πώς βλέπω αυτήν την απαράδεκτη κατάσταση και το κατάντημα αυτής της τραγικής υπόθεσης που κάποιοι προσπαθούν ακόμα να οδηγήσουν εκεί που τους συμφέρει. Λοιπόν, εγώ δεν ανέχομαι και δεν δέχομαι όλα αυτά τα ξεδιάντροπα, να πω, που συμβαίνουν από κάποιους που έπρεπε να ήταν ήδη καταδικασμένοι αυτή τη στιγμή, και όχι να τους δίνουν το δικαίωμα να σηκώνουν κεφάλι επειδή έχουν τη στήριξη από την νομική υπηρεσία και από κάποιους δικηγόρους. Λοιπόν, εκείνο που προσπαθώ είναι να μείνω ως η φωνή του νεκρού παιδιού μου για πάντα. Και θέλω να ξέρετε ότι έλεγα μέχρι τώρα ήταν από τη δική μου τη φωνή. Δεν ήμουν εγώ. Και δεν ξέρω πώς έφτασα εγώ εδώ που βρίσκω, σε αυτήν την... μετά από 19 χρόνια πώς έφτασα εδώ. Είμαι και εγώ απορριμμένη πώς τα κατάφερα. Λοιπόν, τα δικαιώματα του ως στρατιώτης που υπηρετούσε την Κυπριακή Δημοκρατία, μόλις έφτασε από την Αυστραλία και βιάστηκε να πάει πρωτού ξεκινήσει να ανοίξει το γραφείο του και να δει τα μελλοντικά του σχέδια, έχουν καταπατηθεί στο έπαθρο. Λοιπόν, εάν ο ανήμνηστος Θανάσης μου ήταν επώνυμο πρόσωπο, κύριε Δημητρόπουλε, θα έβρισκαν αμέσως τους δολοφόνους του. Στην περίπτωση μας όμως συμβαίνει το αντίθετο. Δεν είναι το θύμα επώνυμο για να τρέξουν να βρουν τους δολοφόνους, αλλά είναι οι θύτες. Και όλοι όσοι έχουν εμπλοκή όλα αυτά τα χρόνια που συγκάλυπταν την προμελετημένη δολοφονία είναι επώνυμοι και προστατευόμενοι, μπορώ να πω. Και γι' αυτό η υπόθεση δεν προχωρούσε προς απόδοση της δικαιοσύνης. Μέχρι που φέραμε επιστήμονες και δικηγόρους από το εξωτερικό και κάναμε την εκταφή των λειψάνων, που ήταν ένα μεγάλο, πώς να το πω, σκαλίτσα σε αυτή την υπόθεση, και προχωρήσαμε στην τρίτη θανατική ανάκριση για να βγει επιτέλους ένα μπόρισμα για την αιτία θανάτου του παιδιού μας, έστω και μετά από 19 χρόνια τιτάνιου και μαρτυρικού αγώνα. Και σύμφωνα
με τα αποτελέσματα που είχαμε από την εκταφή φυσικά, μετά την εξέταση των λειψάνων από τους επιστήμονες. Στο πόρισμα της η θανατική ανακρίτρια προέδειξε σε ξεκάθαρο έβριμα, κύριε Δημητρόπουλε, ότι ο θάνατος του προήλθε από στραγγαλισμό. Δυστυχώς, γνωρίζαμε πολλά, αλλά αυτόν έχει ξεκαθαρίσει με την εξέταση του ιεζωστού από τους επιστήμονες. Δηλαδή τον σκότωσα. Ακριβώς αυτόν που φώναζα από την πρώτη στιγμή στη σκηνή, εφόσον γνώριζα τα γεγονότα που βίωνε με τους ναρκωμανείς και ταραξίες της μονάδας του. Και όχι μόνο, αλλά μιλούσε και με το αδίκτυο εξωτερικό σώμα του παιδιού μου κάτω από 30 μέτρα ύψος γεφύρι. Η θανατική ανακρίτρια, όπως όλοι γνωρίζουμε, κατέληξε σε αυτόν το έβριμα μετά από ξεκάθαρη επιστημονική μαρτυρία, η οποία κατατέθηκε ενώπιον της. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι γιατί αυτή η υπέρμετρη επιθυμία και επίμονη προσπάθεια εκ μέρους του Σταυριανού να ακυρωθεί το πόρισμα, γιατί διαρωτήθηκε κανένας? Κανένας. Δεν διαρωτήθηκε ποιος είναι ο σκοπός τους και γιατί το κάνει. Γιατί το κάνει? Γιατί δεν ρωτάτε να σας πει κι αυτός? Ναι, δεν μιλάει, δεν βγαίνει να μας πει. Δεν μιλάει. Έτσι έκανε συνήθως και δεν ξέρω το γιατί. Διότι έχει το δικαίωμα της σιωπής. Τότε να κάτσει εκεί και να τα υποστεί όλα. Μάλιστα. Λοιπόν, γιατί σε άλλες υποθέσεις που ακούμε ότι τα δικαστήρια δεν δέχτηκαν την μαρτυρία του διότι τον έκριναν ως αναξιόπιστο, δεν έκαμε ποτέ για ακύρωση εκείνων των αποφάσεων που ήταν εναντίον του. Γιατί τώρα προβαίνει σε δικηγορικά και δικαστικά έξοδα, τα οποία σίγουρα είναι κάποιες χιλιάδες ευρώ για να μας ακυρώσει το πόρισμα? Γιατί όλα αυτά? Παίρνω καθημερινά μέτρητα μηνύματα και τηλεφωνήματα από κόσμο που παρακολουθεί την τραγική υπόθεση και μου λένε ότι με αυτές τις κινήσεις του αποκάλυψε ο ίδιος με τον πιο περίτρανον τρόπο την ενοχή του και την εμπλοκή του στην υπόθεση, την οποία είναι συνεργός και μετά το φόνο του γιού μου. Ναι. Εσείς θα κινηθείτε νομικά εναντίον του, γιατί είχατε πει ότι θα υπάρξει διαδικασία νομική εναντίον κάποιων προσώπων? Θα έρθει η ώρα και αυτού και πολλών άλλων, μπορώ να πω. Μάλιστα. Εξάλλου, στην διαδικασία ενώπιον του θανατικού ανακριτή δεν δικάζουν κάποιοι κάποιον, αλλά διερευνούν την αιτία θανάτου, όπως έγινε και στην περίπτωση του Θανάση. Δεν ήταν δικαστήριο να δικάσουν κάποιον η θανατική ανάκριση. Την αιτία θανάτου, έχεις δίκιο, την αιτία θανάτου ψάχνει η θανατική ανακρίτρια. Ακριβώς. Και αφού, κύριε Δημητρόπουλε, ήθελε να πει κάτι ο συγκεκριμένος, γιατί δεν απάντησε σε καμία από τις 40 ερωτήσεις που του υπέβαλαν οι ποινικοί ανακριτές, κύριοι Μάτσας και Αλεξόπουλος, όταν τον κάλεσα για κατάθεση? Γιατί δεν απάντησε σε καμία από αυτές τις ερωτήσεις? Ή μήπως το συμβούλευαν κάποιοι που τον υπηράσπεζαν στην πορεία? Ναι. Την αιτία θανάτου έπρεπε να την βρει στην αυτοψία και στην νεκροψία και να δώσει μαρτυρία στην πρώτη θανατική ανάκριση. Καταλάβετε? Μάλιστα. Και στην πρώτη θανατική ανάκριση είπε ψέματα και στη δεύτερη, αλλά και στην κατάθεση που έδωσε τον Ιούνιο του 2018 στο ΔΕΕ στη Λευκοσία, στην Δήμητρα Σταύρου. Μάλιστα. Οπότε, τι διαφορετικό θα μας έλεγε στην τρίτη θανατική ανάκριση? Και όταν απεκλείστηκε, κύριε Μητρόπουλε, από το δικαστήριο, το οποίο βασίστηκε και σεβάστηκε την απόφαση του Ευρωπαϊκού ότι ήταν εξαιτίας του που η υπόθεση πήγε στραβά από την αρχή και δεν εξηγιάστηκε το οφθαλμόφανες έγκλημα, και αφού ακολούθησαν τη γνώμη που εξέφρασε μέσα σε 10 λεπτά στη σκηνή κάποιοι και δεν έκαναν τη δουλειά τους σωστά, γιατί δεν έφερε ένσταση και έφερε τώρα μετά από 6 μήνες? Γιατί το διερωτηθήκατε αυτό? Θα πρέπει να μας απαντήσει κάποια στιγμή. Βέβαια δεν βγαίνει για να απαντήσει, αλλά θα πρέπει, είναι ερωτήματα τα οποία θα πρέπει να απαντήσει. Γιατί τώρα θα πρέπει να απαντήσει. Έχεις δίκιο. Έπρεπε να ξεσηκωθεί από την αρχή. Γιατί περίμενες δηλαδή να βγει το πόρισμα και μετά? Ναι, έχεις δίκιο. Καταλάβετε? Έχεις δίκιο, Αδριάννα. Κοίταξε να δεις. Νομίζω ότι... Να μην αναφερθώ, γιατί αναφερθήκαν πάρα πολλές φορές,
αυτές όλες οι αντιθέσεις, οι αντιφάσεις που έλεγε, άλλα είπε στην πρώτη θανατική ανάκριση, σε ερωτήσεις που του έκανε ο δικηγόρος, άλλα είπε στη δεύτερη και άλλα είπε στην κατάθεση που έδωσε το 2018 τον Ιούνιο στη Λευκοσία. Δηλαδή, αν είναι να τα βάλουμε όλα κάτω αυτά, ξέρετε, αυτός ο άνθρωπος έπρεπε να ήταν από χρόνια ληστός μέσα και όχι να έχει το θράσος να σηκώνει κεφάλι τώρα. Μάλιστα. Και να μπαίνει μέσα στην υπόθεση τη στιγμή που έκαναμε τόσο αγώνα και εμείς και όλοι και ξεθάψαμε το παιδί μας και μίλησε από μόνον του. Είναι ντροπή. Μάλιστα, έχεις δίκιο. Αντριάννα μου, έλα με το καλό πίσω να δούμε με τους ανακριτές τι γίνεται και μακάρι να πάνε όλα καλά. Και είμαι σίγουρος θα πάνε καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοιτάξτε, ναι. Έχω ελπίδα στο Θεό. Μόνο σε εκείνον έχω ελπίδα. Όχι στα ανθρωπάκια. Τα ανθρωπάκια κάνουν τα πάντα για να βολέψουν τη δική τους τη ζωή, την προσωπική και δεν νοιάζονται από τους άλλους. Μάλιστα. Τίποτα. Αντριάννα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια να έχεις. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή μέρα και σε όλους. Καλημέρα. Λοιπόν, αυτά. Έχει έτσι μια οργή. Η γυναίκα 19 χρόνια συσσωρευμένη μέσα της, έτρεχε μόνη της, δικαιώθηκε από το πόρισμα της θανατικής ανακρίτριας. Τώρα προσπαθούν κάποιοι άλλοι να βάλουν άλλες τρικλοποδιές. Εμείς πάντως να μεταφέρω το μήνυμα στον κύριο Πανίκο Σταυριανό ότι είμαστε ανοιχτοί να του δώσουμε και λόγο και χώρο για να πει τις απόψεις του για όλα αυτά που του καταμαρτυρούν. Πάμε σε ένα άλλο θέμα. Πάμε σε ένα πολύ σοβαρό θέμα. Με δεδομένο ότι έχουμε μία έξαρση της ενδοοικογενειακής βίας, το λένε οι αριθμοί αυτοί, όπως παρουσιάστηκαν στη Βουλή, ήρθε η γενοκτονία της Πάφου και φαίνεται ότι αυτό ήταν ένα καμπανάκι για να αλλάξουμε πράγματα. Και φαίνεται ότι πάμε σε αλλαγές. Οργανώνεται καλύτερη αστυνομία όσον αφορά την επικοινωνία του κοινού με την αστυνομία, να μην παρατηρηθούν πάλι ξανά φαινόμενα όπως στην Πάφο ο ένας έπαιρνε τον άλλον και στέλνανε τον άνθρωπο, τον μάρτυρα, τον άνθρωπο ο οποίος ο γείτονας κατήγγειλε το περιστατικό, τον στέλνανε δεξιά και αριστερά. Φαίνεται αυτό λύνεται, όπως επίσης έρχεται, έτσι δείχνουν τα πράγματα, και αυτό το κουμπί πανικού το οποίο έχει ονομαστεί Ελπίς και το οποίο